Οι περισσότεροι πιστεύουν ότι ο έλεγχος της ανθρωπότητας επιτυγχάνεται συνήθως μέσω της πολιτικής ή της οικονομίας. Στην πραγματικότητα όμως, η παγκόσμια κατοχή είναι καθαρά βιολογική, δονητική και ενεργειακή. Υπάρχει μια αόρατη συχνότητα που διαπερνά τα πάντα γύρω μας, από τον αέρα που αναπνέουμε μέχρι το ίδιο μας το νευρικό σύστημα. Σήμερα θα αποδομήσουμε το πώς το DNA μας έχει μετατραπεί σε έναν εγκλωβισμένο δέκτη και τι είναι αυτό που το αποκαλούν τείχος της αντίληψης. Ένα τεχνητό φράγμα που εμποδίζει τη συνείδηση να δει την πραγματικότητα πέρα από τα σήματα του Matrix. Γεια σου, είμαι η Μέρη Μάρκου, ενεργειακή θεραπεύτρια και ιδρύτρια της Ακαδημίας Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Στο κανάλι ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα, ένα την Κυριακή και ένα την Πέμπτη. Μείνε συντονισμένος με εγγραφή και καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Και αν εμφανιστεί στην οθόνη σου και ένα hype, δώσε μας και από αυτό. Για να καταλάβουμε πώς λειτουργεί η φυλακή, πρέπει να καταλάβουμε τον ήχο και την επανάληψη. Το 1939 καθιερώθηκε παγκοσμίως το κούρδισμα της μουσικής στα 440 Hz. Αυτή η πληροφορία ίσως ακούγεται τεχνική, αλλά είναι η βάση του ψυχικού μας εγκλωβισμού. Η φύση, το ανθρώπινο σώμα και η κίνηση των πλανητών συντονίζονται με τα 432 Hz. Μια συχνότητα που ακολουθεί τη χρυσή τομή και επιτρέπει στο DNA να ανοίγει και να θεραπεύεται. Τα 440 Hz αντίθετα είναι μια που δεν υπάρχει στη φύση. Είναι ένας ανταγωνιστικός παλμός που δημιουργεί μια διαρκή κατάσταση άγχους. Όμως η συχνότητα δεν μεταφέρεται μόνο μέσω της μουσικής. Μεταφέρεται μέσω της επαναλαμβανόμενης πληροφορίας. Οι ειδήσεις, τα σλόγγαν και η συνεχής ροή αρνητικών γεγονότων λειτουργούν ως ένας ρυθμικός παλμός που σφυροκοπά το υποσυνείδητο. Όταν μια πληροφορία επαναλαμβάνεται με συγκεκριμένο ρυθμό, ο εγκέφαλος πάβει να την επεξεργάζεται κριτικά και την αποδέχεται ως δική του αλήθεια. Αυτός ο βομβαρδισμός αναγκάζει το DNA να συσπυρωθεί για να προστατευτεί. Αυτή η συσπήρωση εμποδίζει την επικοινωνία με τις ανώτερες σφαίρες της ύπαρξής μας, περιορίζοντας την αντίληψή μας στις 5 αισθήσεις. Οι ελεγκτές γνωρίζουν ότι ένας πληθυσμός που είναι κουρδισμένος στην ανησυχία και στην επανάληψη του φόβου είναι ένας πληθυσμός που δεν πρόκειται ποτέ να αμφισβητήσει τους δεσμοφύλακές του. Εδώ μπαίνουμε στα σκοτεινά εργαστήρια όπου η θεωρία γίνεται πράξη. Για δεκαετίες διεξάγονται πειράματα άκρως απόρριτα για το πώς μπορεί να επηρεαστεί ο ανθρώπινος εγκέφαλος μέσω ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων. Προγράμματα όπως το MK Ultra που ξεκίνησαν τη δεκαετία του 50 ήταν μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Όμως η πιο τρανταχτή απόδειξη για τη χρήση ψυχοτρονικών συχνοτήτων ήρθε κατά τη διάρκεια του ψυχρού πολέμου με το περιβόητο σήμα της Μόσχας. Από το 1953 έως το 1976 η σοβιετική κυβέρνηση βομβάρδιζε την αμερικανική πρεσβεία στη Μόσχα με μικροκύματα χαμηλής έντασης. Το αποτέλεσμα δεν ήταν μόνο σωματικές ασθένειες, αλλά και η παρατήρηση αλλοιώσεων στη συμπεριφορά και στη συγκέντρωση του προσωπικού. Αυτή η τεχνολογία εξελίχθηκε σε αυτό που σήμερα ονομάζουμε ψυχοτρονικά όπλα. Πρόκειται για συσκευές που εκπέμπουν σε συχνότητες ELF, Extra Low Frequency, οι οποίες συμπίπτουν με τα κύματα Α και Β του ανθρώπινου εγκεφάλου. Το 1975, ο σοβιετικός ηγέτης Λεωνίδ Μπρέζνιεφ πρότεινε διεθνή απαγόρευση των όπλων μαζικής καταστροφής νέου τύπου, φωτογραφίζοντας όπλα που επιτίθενται στο ανθρώπινο πνεύμα. Παράλληλα στη ΣΥΠΑ, ο δόκτωρ Χοζέ Ντελγκάντο απέδειξε ήδη από τη δεκαετία του 60 ότι μπορούσε να ελέγξει τη συμπεριφορά μέσω τηλεχειριζόμενων ηλεκτρομαγνητικών ερεθισμάτων. Αυτές οι τεχνολογίες χρησιμοποιήθηκαν αποδεδειγμένα σε πεδία μαχών όπως τον πόλεμο του κόλπου το 1991, όπου αναφορές κάνουν λόγο για συστήματα σιωπηλής επικοινωνίας που προκαλούσαν στους αντιπάλους μια ακατανίκητη επιθυμία να παραδοθούν.
Ποιος μπορεί λοιπόν να εγγυηθεί ότι σήμερα, με την τεράστια εξάπλωση των δορυφορικών δικτύων, των κεραιών που περιβάλλουν τις μεγαλοπόλεις, αυτά τα σήματα δεν χρησιμοποιούνται για τη διατήρηση μιας μόνιμης κατάστασης υπνοτισμένης αποδοχής στον πληθυσμό? Αυτό είναι το πραγματικό τείχος της αντίληψης. Μια τεχνολογική παρέμβαση που αλλοιώνει τα εγκεφαλικά κύματα, εμποδίζοντας τον άνθρωπο να συντονιστεί με τη δική του εσωτερική φωνή. Είναι η απόλυτη βιολογική κατοχή, όπου ο εγκέφαλος του θύματος μετατρέπεται σε ένα τερματικό που εκτελεί εντολές χωρίς ποτέ να αντιλαμβάνεται την παρέμβαση. Τι συμβαίνει όμως όταν όλη αυτή η τεχνολογία και η προπαγάνδα πετύχουν το σκοπό τους? Τότε ξεκινά η παραγωγή του λους. Έχουμε μιλήσει και σε προηγούμενο βίντεο γι' αυτό, αλλά ας το κάνουμε μία ακόμη φορά. Το λους είναι μιας υψηλής πυκνότητας συναισθηματική ενέργεια που εκλείεται από όλη μας την ύπαρξη, από το ίδιο μας το DNA, όταν βρισκόμαστε σε κατάσταση ακραίου στρες ή τρόμου. Οι οντότητες που ελέγχουν αυτό το σύστημα τρέφονται από αυτή την ενέργεια. Το DNA μας λειτουργεί ως μετατροπέας, λαμβάνει τη θεϊκή ενέργεια της ζωής και μέσω των συχνοτήτων του φόβου τη μετατρέπει σε τροφή για το Matrix. Όταν βλέπετε ειδήσεις που προκαλούν πανικό ή όταν ζείτε μέσα στην ανασφάλεια ή ακόμη και σε συνθήκες ακραίου τρόμου, το DNA σας εκπέμπει αυτή την ενέργεια. Είναι μια αόρατη συγκομιδή. Το τείχος της αντίληψης είναι εκεί για να σας πείσει ότι ο φόβος σας είναι δικαιολογημένος, ώστε να συνεχίσετε να τροφοδοτείτε το σύστημα. Η κατοχή είναι τόσο βαθιά που έχουν καταφέρει να χρησιμοποιήσουν την ίδια τη βιολογία μας εναντίον μας. Όσο η δόνησή μας παραμένει χαμηλή, παραμένουμε παραγωγικοί για τους ελεγκτές μας. Πώς καταρρέει ένα σύστημα που ελέγχει τον εγκέφαλο και το DNA σου? Η απάντηση βρίσκεται στη γνώση της κυριαρχίας. Το τείχος της αντίληψης βασίζεται στη δική μας άγνοια. Η απελευθέρωση ξεκινά τη στιγμή που το άτομο αποφασίζει να ξεκουρδίσει τον εαυτό του από το σύστημα. Αυτό επιτυγχάνεται με τη συνειδητή αποχή από τις πηγές της επαναλαμβανόμενης πληροφορίας και την επανασύνδεση με τις φυσικές συχνότητες. Επίσης, ένας ακόμη τρόπος που τον συστήνω ανεπιφύλακτα είναι να αποφασίσει κάποιος να πάρει μαθήματα από την Ακαδημία Κοσμοενεργειακής Θεραπευτικής. Εκεί θα μάθει όλες τις φυσικές τεχνικές που χρειάζεται, ενώ παράλληλα θα συντονιστεί με φυσικές ηλεκτρομαγνητικές συχνότητες, οι οποίες προστατεύουν τον εγκεφαλό του και διευρύνουν συνεχώς τη συνειδητότητά του και τη δόνησή του, ώστε να μπορεί να παραμένει σε ενός είδους απειρόβλητου. Όταν το DNA σταματά να δονείται στο φόβο, η παραγωγή του λους σταματά ακαριέα. Το σύστημα τότε χάνει την τροφοδοσία του. Δεν πρόκειται για μια πολιτική επανάσταση, αλλά για μια βιολογική ανταρσία. Η σπάνια αλήθεια είναι ότι το DNA μας έχει τη δυνατότητα να αυτοδιορθώνεται και να θωρακίζεται απέναντι στα ψυχοτρονικά ή οτιδήποτε άλλο λειτουργεί με τέτοιο τρόπο, αρκεί η συνείδηση να παραμένει σε εγρήγορση. Μόλις αφαιρέσουμε τα τεχνητά κουρδίσματα, το τείχος της αντίληψης αρχίζει να ραγίζει. Η πραγματικότητα που θα αποκαλυφθεί δεν έχει καμία σχέση με τη φυλακή που μας παρουσιάζουν. Η δύναμη για την κατάρρευση της κατοχής βρίσκεται μέσα στην κάθε έλικα του DNA μας, περιμένοντας τη στιγμή που θα αποφασίσουμε να συντονιστούμε ξανά με την αληθινή, κυρίαρχη φύση μας. Αν όλα αυτά που μοιράζουμε μαζί σου φαίνονται ενδιαφέροντα ή σε εμπνέουν, να ξέρεις ότι μου δίνεις μεγάλη χαρά και θέλω να γράψεις την άποψή σου κάτω στα σχόλια στην κοινότητά μας. Και αφού κάνεις εγγραφή και χτυπήσεις το καμπανάκι αν είσαι καινούριος εδώ, θέλω να σου πω ότι στο κανάλι μας ανεβάζουμε 2 βίντεο την εβδομάδα. Κάθε Κυριακή προχωρημένα και κοσμικά θέματα. Ενέργεια, θεραπείες, συχνότητες, το αόρατο και το σύμπαν. Και κάθε Πέμπτη, ψυχολογία, συναισθήματα, προσωπική ανάπτυξη και εσωτερική εργασία. 2 κόσμοι, 1 αλήθεια. Η δική σου. Μέχρι την επόμενη φορά, υγεία και χαρά.